Ξυπνάω 6:30 ώρα το πρωί και μου αρέσει να ξεκινάει η μέρα μου με διαλογισμό. Μετά το διαλογισμό επιλέγω να κάνω ένα κρύο μπάνιο για να ξυπνήσω για τα καλά. Συνεχίζω με skincare routine. Φροντίζω αρκετά το πρόσωπό μου και την επιδερμίδα μου. Συνεχίζω φτιάχνοντας το πρόγραμμα της ημέρας και κάνοντας κάποια εξωτερικά ραντεβού. Έχω μια επιχείρηση με φυτικά καλλιτικά και αρώματα, την Natura Danza. Οπότε στην πορεία θα πάω στο μαγαζί μου, θα ετοιμάσω τις παραγγελίες, θα κοιτάξω να μιλήσω με τους πελάτες και με τους προμηθευτές που χρειάζεται και θα συνεχίσω βλέποντας αγαπημένους φίλους. Θα κλείσει η μέρα μου με ένα ζεστό μπάνιο και με ένα βιβλίο για να κοιμηθώ. Έχω μεγάλη περιέργεια πώς θα ήταν ο κόσμος 20 χρόνια μετά. Η τεχνολογία εξελίσσεται πάρα πολύ γρήγορα και θα ήθελα πολύ να δω την ανθρωπότητα 20 χρόνια μετά. Δεν το πάω πολύ καλά με τα πρότυπα. Μου αρέσουν χαρακτηριστικά ανθρώπων και επιλέγω αυτά που μου αρέσουν από τον καθένα. Αν πρέπει οπωσδήποτε να επιλέξω κάποια, αυτή θα είναι η Frida Kahlo. Μου αρέσει η αίσθηση και η θέση της σε αρκετά θέματα, οπότε θα επέλεγα αυτή. Τη φίλη μου τη Χριστίνα τη Ζούποβα, είναι σχεδιάστρια, έχει εξαιρετική αισθητική για μένα, οπότε θα επέλεγα και επιλέγω να πάω για ψώνια μαζί της. Κόκκινο. Μου αρέσει πολύ το κόκκινο, μου αρέσει το ρουμπίνι και το επιλέγω στα κοσματά μου. Μου αρέσουν πολύ τα δαχτυλίδια και τα τιμάω ιδιαίτερα. Ναι, μου αρέσουν τα piercing. Emerald. Προσδίδει ένα δυναμισμό και ταυτόχρονα το βρίσκω και πολύ μοντέρνο. Το κόσμο για μένα σημαίνει πολυτέλεια, ομορφιά και αισθητική.